Orare,
So
σου κόψε, προκόψε στο βράδυ. Ευχαριστούμε θερμά την Πρόεδρο Γκόγκου Σουλτάνα, τα μέρη του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτιστικού Συλλόγου Δολίχης και το Σύλλογο Γυναικών Δολίχης, καθώς και το χοροδιδάσκαλο Γκόγκο Αθανάσιο και τους χορευτές του συγκροτήματος για τους ωραίους χορούς που απολαύσαμε. Παρακαλούμε την Πρόεδρο του Συλλόγου να ανέβει να παραλάβει ένα αναμνηστικό δίπλωμα. Καλησπέρα και από εμάς. Να είστε καλά, χρόνια πολλά, κάθε χρόνο με υγεία. Εκ μέρους του Συλλόγου του Πολιτιστικού Δολίχης και του Σύλλογου Γυναικών Δολίχης Φύλλα Ιβαιότου, σας ευχαριστούμε πολύ για το κάλεσμά σας. Να είστε καλά πάντα. Σας ευχαριστούμε πολύ.